Ωραία. Εντάξει, ήταν ένα μάτς ανάμεσα σε δύο ομάδες. Θεωρώ ότι από την αρχή μπήκαμε να κάνουμε αυτό που έπρεπε, να πάρουμε τους 3 βαθμούς και να συνεχίσουμε. Εντάξει, ήταν σκληρό παιχνίδι και από τη μεριά δικιά μας και από τη μεριά της Πελασγίας. Είχε αρκετές φάσεις. Εν τέλει κάναμε αυτό που έπρεπε, εντάξει. Υπάρχουν μερικά, εντάξει, κάποιες φάσεις ίσως να ήταν πιο τραβηγμένες από κάποιες άλλες, να έπρεπε να έχει πάρθει διαφορετική απόφαση, αλλά αυτό δεν το κρίνουμε εμείς. Προχωράμε και καλή συνέχεια και στην ομάδα της Πελασγίας που για ακόμα μια φορά ήταν, εντάξει, δυνατή να πω, ήταν μια καλή ομάδα αυτό.